Έπεσε τη Δευτέρα το απόγευμα η αυλαία του καλοκαιρινού τουρνουά bowling, που είχε την ιδιαιτερότητα ότι στις τριάδες που διαγωνίστηκαν συμμετείχαν μικρά παιδιά. Ο στόχος ήταν η συλλογή εμπειριών για τις επόμενες πιο σημαντικές διοργανώσεις που θα ακολουθήσουν, ο οποίος επετεύχθη, καθώς άπαντες εξέφρασαν την ικανοποίησή τους για το τελικό αποτέλεσμα. Νομίζω ότι ήταν μια τεράστια επιτυχία. Τα παιδιά πήραν μια γεύση για το πώς είναι οι αγώνες, οι επίσημοι πια αγώνες, πώς πρέπει να συμπεριφέρονται, πώς πρέπει να σκέφτονται. Είναι μια εμπειρία που δεν μπορούν να αποκτήσουν στη σχολή, στην προπόνηση. Πρέπει να γίνει στην πράξη για να μπορέσουν να καταλάβουν πώς μπορούν να προχωρήσουν περισσότερο, παραπάνω. Στο τουρνουά συμμετείχαν 14 ομάδες, που βάσει βαθμολογίας πρώτη αναδείχθηκε η τριάδα των Μανώλη Τσιραντονάκη, Γιώργου Κοζονάκη και Παναγιώτη Χιωτάκη. Στη δεύτερη θέση ακολούθησαν οι Νίκος Δρακουλάκης, Μιχάλης και Κώστας Κωνσταντινίδης, ενώ τρίτη κατατάχθηκαν οι Μανώλης Χαριτάκης, Πέτρος Τζανουδάκης και Στέλιος Κοζονάκης. Τα παιδιά που έλαβαν μέρος περιγράφουν την εμπειρία τους ως ευχάριστη. Πώς είναι τα συναισθήματά σου? Μ' αρέσει. Οι εμπειρίες... Ενθουσιασμένος και είχα μια ωραία εμπειρία σχετικά με τον αγώνα. Είμαι πολύ χαρούμενος. Ήταν μια τεράστια εμπειρία για μένα, πήρα εμπειρίες. Ένιωσα πώς θα είναι σε άλλα πράγματα και θα ήθελα φυσικά να το ξανακάνω. Πέτρο, πιστεύεις ότι βοηθιέστε έτσι τα μικρά παιδιά να μάθετε περισσότερο το άθλημα συμμετέχοντας σε αυτούς τους αγώνες? Ναι, σίγουρα. Να μαθαίνουμε τους τρόπους που να παίζουμε bowling. Αυτό. Για σένα πώς ήταν η εμπειρία? Μια χαρά, αισθάνομαι χαρούμενος. Ανταγωνισμός υπήρχε μεταξύ σας? Ναι. Με τον κύριο Χαριτάκη, Μανώλη και τον Πέτρο, τον Δουδάκη. Η απόφαση για τη διοργάνωση του συγκεκριμένου τουρνουά ήταν πρωτοβουλίας του Αθλητικού Συλλόγου Bowling Χανιά 2000, ο οποίος απαριθμεί 150 περίπου μέλη και διαθέτει πλέον πολύ μεγάλη εμπειρία. Μόνο αυτό, δηλαδή η αγάπη του κόσμου και οι συμμετοχές, οι άνθρωποι που έρχονται εδώ και μας ζητούν συμβουλές πώς να γραφτούν και να μάθουν το άθλημα, να ασχοληθούν, μας δίνει μεγάλο κουράγιο για να μπορέσουμε να κάνουμε ακόμα περισσότερα. Η πρώτη μεγάλη διοργάνωση μετά το πέρας του καλοκαιριού είναι προγραμματισμένη για το Σεπτέμβρη και συγκεκριμένα για το διάστημα από 15 έως 19 του μήνα, οπότε και θα διεξαχθεί το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα.